Γιάννης Μανάκια, το πρώτο αγόρι του Δημήτρη και της Λουτσίας Μανάκια, γεννήθηκε στις 18 Μαΐου του 1878 στην Αυδέλα Γρεβενών. Βαφτίστηκε στο ίδιο χωριό, στην εκκλησία του Αγίου Αθανασίου. Ο Γιάννης Μανάκια ήταν λεπτοκαμωμένος, ευγενικός, ήρεμος, αλλά και ανήσυχος. Κι έτσι έμεινε σ' όλη του τη ζωή. Διαρκώς ρωτούσε, έψαχνε, μάθαινε. Από πολύ μικρός, έχοντας εξασφαλισμένη η οικονομική ζωή από τον πατέρα του, έδειξε ενδιαφέρον για τη ζωγραφική, τη σύνθεση, τα χρώματα. Ρόλο μουσείων και έρευνας για τον Γιάννη έπαιξαν οι εκκλησίες και τα μοναστήρια. Δεν έχανε ευκαιρία να χώνεται στις εκκλησιές και να στέκεται ώρες ατέλειωτες μπροστά στις εικόνες και να τις μελετάει. Μελετούσε τα χρώματα, το φως, την κίνηση. Όλες αυτές οι μελέτες τον βοήθησαν πολύ αργότερα όταν καταπιάστηκε με τη φωτογραφία. Δεν είναι καθόλου τολμηρό να υποθεί ότι ο Γιάννης Μανάκια πήρε τα πρώτα μαθήματα τέχνης μελετώντας με προσοχή τις εικόνες. Το δημοτικό ο Γιάννης Μανάκια το τέλειωσε στην Αυδέλα. Το 1890 ο πατέρας του, μπλεγμένος στο αυτονομιστικό κίνημα των Βλάχων που υποκινούσαν οι Ρουμάνοι, τον έγραψε στο Ρουμάνικο Γυμνάσιο στο μοναστήρι, τα σημερινά Ιουγκοσλαβικά Μπίτολα. Στο μοναστήρι εκείνο τον καιρό, ανάμεσα στις δεκάδες άλλες εθνότητες, ζούσαν και αρκετές χιλιάδες Βλάχοι, αφού ήταν πιο εύκολο να μετακινηθούν προς τα εκεί από το να περάσουν στην ελεύθερη Ελλάδα, αλλά και γιατί το μοναστήρι ήταν μεγάλο εμπορικό και διοικητικό κέντρο. Εκεί ο Γιάννης έκανε σοβαρές γνωριμίες που τον βοήθησαν στη ζωή του αργότερα. Ικανοποιώντας τις επιθυμίες του πατέρα του, τέλειωσε το γυμνάσιο και έγινε δάσκαλος, αφού το σχολείο που τέλειωσε αυτό το σκοπό είχε. Να βγάζει δασκάλους που δίδασκαν στα ρουμάνικα σχολεία που βρίσκονταν σκορπισμένα σε ολόκληρη σχεδόν την Οθωμανική Αυτοκρατορία, ύστερα από συμφωνία των Τούρκων με τους Ρουμάνους. Ο Γιάννης Μανάκια επέστρεψε στην Αυδέλα φέρνοντας μαζί του το δίπλωμα τον Ιούνιο του 1897. Και έμεινε εκεί περιμένοντας το διορισμό του 9 ολόκληρους μήνες. Τελικά ορίστηκε δάσκαλος στο ΙΜΕΡ. Κατά την παραμονή του στην Αυδέλα, ο Γιάννης είχε ατέλειωτες συζητήσεις με τον Αποστόλη Μαργαρίτη, επιθεωρητή των Ρουμάνικων σχολείων και φίλο της ρουμανοποίησης των Βλάχων, και φαίνεται επηρεάστηκε πολύ από αυτόν. Με τη μεσολάβηση πάντα του Αποστόλη Μαργαρίτη, ο Γιάννης Μανάκια παίρνει απόσπαση για τα Γιάννενα. Στη νέα του θέση φτάνει στις 10 Οκτωβρίου του 1898. Ο διορισμός αυτός έμεινε ανοιχτός, αφού οι Τούρκοι δεν έδιναν την απαραίτητη έγκριση. Στα Γιάννενα, ο Γιάννης Μανάκια δίδασκε ζωγραφική επιμόρφωση στο εκεί ρουμάνικο σχολείο. Παρόλες τις προσπάθειες του Αποστόλη Μαργαρίτη, ο διορισμός δεν ερχότανε. Έτσι έφυγε για το Τσιέρνες. Εκεί ο Γιάννης Μανάκια δίδαξε από την 1η του Γενάρη του 1899 μέχρι τις 19 Οκτωβρίου του ίδιου χρόνου. Στο μέρος αυτό απόκτησε καλή φήμη, τόσο σαν δάσκαλος όσο και σαν άνθρωπος. Η φήμη αυτή από τη μια μεριά, ότι δεν θα δημιουργούσε προβλήματα στους Τούρκους δηλαδή, και από την άλλη οι ασταμάτητες προσπάθειες του Μαργαρίτη, φέρνουν τελικά το διορισμό του Γιάννη για τα Γιάννενα. Στις 20 Οκτωβρίου του 1899, ο Γιάννης Μανάκια αναλαμβάνει στο Ρουμάνικο Γυμνάσιο των Ιωαννίνων. Από τότε μέχρι το 1906 που έμεινε στα Γιάννενα ο Γιάννης Μανάκια, δίδασκε καλλιγραφία και ζωγραφική. Τα Γιάννενα όμως, ύστερα από κάποιο διάστημα, φαίνεται δεν αποτελούσαν σίγουρο μέρος για τον Γιάννη Μανάκια. Τα προβλήματα με τις τοπικές τουρκικές αρχές μεγάλωναν. Έτσι, την 1η του Σεπτέμβρη του 1906 παίρνει το διορισμό του για το μοναστήρι. Εκεί ο Γιάννης ήρθε σε επαφή με την οργάνωση Ρουμάνικη Παρέα για την Κουλτούρα.
Η δραστηριότητα της παρέας μεγάλωνε όσο μεγάλωνε και η ρουμάνικη προπαγάνδα. Μεσολάβησαν οι Βαλκανικοί πόλεμοι, ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος και οι συνοριακές ανακατατάξεις στην περιοχή. Ο Γιάννης Μανάκια κόλλησε στο μοναστήρι. Στις 16 Ιουλίου του 1922, ο Γιάννης Μανάκια, σε ηλικία 41 χρόνων, παντρεύεται την Αναστασία Χαντζηλεύσκη από το χωριό Πρίλεπ. 2 χρόνια αργότερα, στις 6 Μαΐου του 1924, αποκτάει το μοναδικό παιδί του. Του δίνει το όνομα του πατέρα του, βαφτίζοντάς το Δημήτρη. Η οικογενειακή χαρά δεν κρατάει πολύ. Πρώτα αρρωσταίνει και πεθαίνει στις 3 Γενάρη του 1926 ο πατέρας του, σε ηλικία 88 χρόνων. 12 μήνες αργότερα, στις 16 Δεκεμβρίου του ίδιου χρόνου, πεθαίνει εντελώς ξαφνικά και η γυναίκα του, σε ηλικία μόλις 29 χρόνων. Αυτοί οι δυο θάνατοι σημάδεψαν βαθιά τη ζωή του Γιάννη Μανάκια. Τον Απρίλιο του 1941 παίρνει το γιο του και έρχεται στη Θεσσαλονίκη. Εκεί τον βρίσκει η κατοχή. Η μια δυστυχία μετά την άλλη. Στις 14 Δεκεμβρίου του 1947 πεθαίνει και ο μοναχογιός του, σε ηλικία μόλις 23 χρόνων. Το Μάη του 1954 πεθαίνει και ο ίδιος, φτωχός και αγνοημένος, στο σπίτι του γαμπρού του, στην οδό Κωνσταντινουπόλεως, αριθμός 81 στη Θεσσαλονίκη.